Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα που σας αγαπώ τρελά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά τα ωραία μηνύματα που λαμβάνω αυτές τις μέρες στα σχόλια και με κάνουν και νιώθω πολύ περήφανη για όλα αυτά που δημιουργούμε μαζί. Σήμερα θα είναι ένα βίντεο γεμάτο χρώμα. Θα πλέξω από το τζιλέτο πορτοκαλί, ξεκινάω από εκεί και όχι από την τσάντα, γιατί αυτό το χρώμα, κορίτσια, με έχει τρελάνει. Είναι ένα κοραλοπορτοκαλό, ζεστό, δεν ξέρω πώς να το πω, που θέλω πραγματικά να το κάνω τσάντα και βρήκαμε τι θα το κάνουμε. Σήμερα λοιπόν θα έχει την τιμητική του το καπάκι, το οβάλ, το μπόχο, αυτό εδώ, που το έχουμε κάνει σε ένα σωρό άλλες μορφές. Του βάλαμε πομπόν, του πλέξαμε το περιμετρικό του γύρω-γύρω, του βάλαμε κρόσια, του βάλαμε από εδώ. Εγώ σήμερα όμως στο βίντεο αποφάσισα να το φτιάξω και να το βάλουμε σε αυτή την τσάντα την κυκλική, που ας την πούμε κυκλική κοχύλι. Κάπως έτσι για να μάθουμε και κάτι παραπάνω. Δεν ήθελα να σας κάνω ένα απλό τσαντάκι οβάλ, ούτως ή άλλως κάτω στα link μπορείτε να δείτε το μπόχο τσαντάκι που πραγματικά αυτό το καπάκι θα τέριαζε τέλεια στο σώμα αυτό. Δείτε το αυτό το βίντεο που σας λέω. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Το καπάκι το περιμετρικό λοιπόν είναι αυτό εδώ και θα το βρείτε σε πάρα πολλά χρώματα. Είναι ένα από τα καλύτερα αξεσουαράκια για πλεκτική που μπορείτε να αγοράσετε και να επενδύσετε, ας το πω έτσι. Γίνεται τα πάντα. Μπορεί να μπει σε σακίδιο πλάτης πλέκοντας μεγάλο και να μεγαλώσει. Είναι 23 εκατοστά, μπορούμε να το πλέξουμε και να πάει 27-28 εκατοστά με τις σειρές που θα πλέξουμε. Μπορούμε να του βάλουμε πάνω τις τρέσες μας τις ωραίες που έχετε δει σε διάφορες φωτογραφίες που ανεβάζουμε στα social και μπορούμε ακόμα να το κάνουμε και με κρόσια. Σήμερα εδώ θα έχει τη δουλειά του με τη φουντίτσα μπροστά, όπως το βλέπετε. Άρα τελικά μας θα είναι ένα ωραίο τέτοιο καπάκι οβάλ. Θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια από αυτή την ομορφιά, αυτό το χρώμα, που είναι το νήμα καρδούλα, το heart. Είναι φανταστικό, πλέκεται πολύ ωραία, είναι αδιαβροχοποιημένο και τέλειο. Έχω επιλέξει η μάντα εδώ για να βάλουμε, είναι τους υφαντούς της Handybrand, πολύ ωραίοι. Μπορείτε όμως να βάλετε και μονόχρωμο όπως έχω και εδώ. Ένα φουντάκι, που τυχαίνει εδώ και το έχω σε άλλα μεταλλικά χρώματα, αλλά δεν πειράζει, στο κανονικό δεν θα είναι έτσι. Ένα μαγνητάκι, έχω επιλέξει να βάλω 2 καμάρες ταμπελάκι που είναι από 2 κομμάτια η κάθε μία. Και θα χρειαστούμε για την τεχνική αυτή, γιατί είναι τεχνική αυτή η τσάντα πραγματικά, 3 βελονάκια διαφορετικά. Θα χρειαστούμε το βελονάκι νούμερο 3 εργονομικό της Handybrand, το νούμερο 4 εργονομικό της Handybrand και το νούμερο 5. Ναι, και τα 3. Λίγη φόδρα εννοείται, ένα ψαλιδάκι, μία κλωστή και μία μεζουρίτσα και όλα αυτά τα ωραία τα ραπτικά, τη βελόνα μπετονιά που είναι μαγική τελικά, κάνει τα πάντα στις ενώσεις. Και πάμε να δούμε τώρα μαζί πώς θα ξεκινήσουμε. Το τσαντάκι αυτό που βλέπετε τελικό είναι 24 εκατοστά, 24,5 κάπου εκεί και έχει ύψος 20 εκατοστά. Αποτελείται από 3 μέρη. Είναι το κυκλικό μέρος που βλέπετε εδώ, πίσω και μπροστά έχει το ίδιο, 2 κύκλους, και το σώμα. Αντιλαμβάνεστε ότι ανάλογα πόσο μεγάλο θα κάνουμε τον κύκλο, τόσο και πιο μεγάλο μπορεί να γίνει το τσαντάκι. Και με το ίδιο καπάκι ακόμα θα μπορούσε αυτή τη στιγμή να ήταν πολύ μεγαλύτερο αν θέλουμε το τσαντάκι μας. Να είχαμε μεγαλώσει τον κύκλο και να ήταν η τσαντούλα λίγο πιο μεγάλη δεξιά και αριστερά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με τον κύκλο για αρχή. Θα πρέπει εσείς για αρχή, εσείς και εγώ μαζί μάλλον, να πλέξουμε 2 κύκλους που έχουν ένα λίγο κάτι διαφορετικό και θα το καταλάβετε τώρα τι θα κάνουμε. Αφήνω όλα τα υλικά στην άκρη, θα πάρω το νήμα μου εδώ που το έχω κάνει κουβαράκι το ωραίο μου. Τι ωραίο χρώμα ρε παιδιά, κοίτα, δείτε αγόρια μου τι ωραίο χρώμα είναι αυτό. Τέλειο. Ακούστε τι θα κάνουμε εδώ. Ο κύκλος είναι αυτό εδώ. Θα το βγάλω για να το δείτε. Είναι 10 σειρές. Όπως σας είπα και πριν, θα χρειαστούμε 2 τέτοια για αρχή. Καλό είναι να τα πλέξετε όπως έχουμε πει, ίδια μέρα, ίδια ώρα, κάπως ταυτόχρονα. Ή πλέκετε αν θέλετε 3-4 σειρές στον καθένα και μετά στον άλλον. Κάντε το αυτό που σας λέω γιατί θέλω να βγουν ίδια. Είναι 10 σειρές για το δικό μου τσαντάκι εδώ. Τα εκατοστά είναι 15 εκατοστά και σας λέω και εκατοστά μήπως το πλέξετε με άλλο νήμα. Οι σειρές 10 λοιπόν για το τζιλέ, το καρδούλα και 15 εκατοστά. Έχει ένα μικρό μυστικό για να βγει αυτό εδώ που βλέπετε, δεν είναι ο κλασικός κύκλος, ενώ έχει τα κλασικά ανοίγματα. Δηλαδή θα πάμε με μαγικό κύκλο 6 θυλάκια, 12, 18, 24, 30, 36 και προσθέτουμε ανά 6 και ανοίγει ο κύκλος μας.
Είναι πραγματικά τα κλασικά ανοίγματα, αλλά έχουμε πολύ ωραία μικρά μυστικά να δούμε. Θα ξεκινήσω λοιπόν να πλέκω τον κύκλο με νούμερο 5 και θα δείτε γιατί. Ενώ το υπόλοιπο κομμάτι της τσάντας θα πλεχτεί με νούμερο 4. Ακολουθήστε με σε αυτά που σας λέω, γιατί θα σας βοηθήσουν πολύ. Λοιπόν, τι θέλουμε εδώ λοιπόν. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ανοίγω το νήμα μου και πάμε να ξεκινήσουμε με τον μαγικό κύκλο. Λοιπόν, είστε έτοιμες? Βάζουμε το νήμα μας εδώ στην παλάμη μας. Εδώ και το γυρνάμε. Παίρνω με το βελονάκι μου το νήμα που είναι να πλέξω. Δημιουργείται αυτό εδώ. Στερεώνω το νήμα μου και πάω να βάλω 6 άριχτα μέσα στο μαγικό κύκλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, την προσοχή σας. Δεν θέλω να σφίξετε αυτή τη στιγμή πολύ τον κύκλο. Προσέχτε το αυτό που σας λέω. Όσο και πιο χαλαρά ακόμα, θα το σφίξουμε μετά. Το κορδονάκι θα τα αφήσετε στην άκρη. Πάμε να δούμε το κλείσιμο που θα έχουμε σχεδόν σε κάθε σειρά. Έχουμε 6. Αφήνω το θυλάκι μου εδώ, βγάζω το βελονάκι. Πηγαίνω εδώ. Παίρνω το θυλάκι μου. Το περνάω. Μεγαλώνω λίγο για να σας το δείξω. Και τι θέλω τώρα από εσάς. Εδώ είμαστε. Το θυλάκι σας και είμαστε εδώ. Θα δουλεύουμε στο νεύρο από κάθε θυλάκι, σχεδόν σε κάθε σειρά. Εδώ στην αρχή θα δείτε κάτι διαφορετικό και λίγο πιο κάτω κάτι άλλο, λίγο διαφορετικά. Λοιπόν, εδώ είναι το θυλάκι που πρέπει να κλείσω μαζί με το θυλάκι. Θα πάω κάτω εδώ στο νεύρο του, εδώ, που κάνει την καρδούλα, ας την πούμε. Θα μπω και θα βγω πίσω. Γι' αυτό σας είπα να αφήσετε χαλαρό τον κύκλο, γιατί αν σφίξει το νήμα δεν θα γίνεται εύκολα και θα σας δυσκολεύει η πρώτη σειρά. Εδώ. Θα πάρω το θυλάκι, θα πάρω νήμα και θα κλείσω. Με προσοχή. Στην αρχή θα σας δυσκολέψει την πρώτη σειρά και μόνο. Εδώ και εδώ. Φύγουμε λίγο αν νομίζουμε και πάμε τώρα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και αυτή τη στιγμή θα πρέπει να γίνουν τα 6 θυλάκια, θα πρέπει να γίνουν 12. Δουλεύουμε, έχουμε βάλει ήδη το ένα εδώ, το βλέπετε, με το άριχτο που σηκώσαμε, με το γαϊτανάκι που σηκώσαμε βάλαμε ένα. Που σημαίνει, πάμε πάλι εδώ στο νεύρο, στο θυλάκι μας, μέσα και δημιουργούμε άλλο ένα, στην καρδούλα. Θα έχουμε την ευκαιρία να το δείτε πολλές φορές που δουλεύουμε. Λοιπόν, το επόμενη καρδούλα είναι εδώ. Τη βλέπετε ανάμεσα εδώ και βάζουμε 2. Εδώ μπορείτε να μετρήσετε και από την αρχή για να μην κάνετε κάποιο λάθος. Η επόμενη λοιπόν καρδούλα εδώ, το νεύρο, είναι εδώ. Είναι θυλάκι και από κάτω κάνει ένα νι. Δείτε το, εδώ. Θα μπω εδώ μέσα. Έχω αφήσει χαλαρό το νήμα μου, γι' αυτό πλέκω και με 5. Μπαίνω, παίρνω νήμα. Έκανα το πρώτο άριχτο, ξανακάνω άλλο ένα στο ίδιο σημείο. Πάμε πάλι. Επόμενο. Η καρδούλα του είναι εδώ. Θυλάκι εδώ, εδώ κάτω που κάνει το νι. 1, 2. Εδώ. Μπαίνω με προσοχή. Πάω απέναντι. Από πίσω μάλλον, συγγνώμη. Και φτιάχνω άλλο ένα στο ίδιο σημείο. 2 άριχτα.
Πάμε να ολοκληρώσουμε λοιπόν και φτιάχνουμε 12 άρεχτα, 2 σε κάθε θυλάκι, στον εύρο βασικά, στην καρδούλα από το κάθε θυλάκι. Αν στο τέλος δεν είστε σίγουροι, μετρήστε. Πάμε να μετρήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο θυλάκι, για να μην μπερδεύεστε, είναι πάντα εδώ στο πλάι. Το βλέπετε? Και είναι και ο λόγος που δεν βάζουμε μάρκερ, γιατί πάντα έτσι θα είναι, λόγω του κλεισίματος που κάνουμε. Άρα έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Όσα χρειαζόμαστε. Πάμε τώρα να δείτε πώς θα κάνουμε το κλείσιμο. Σηκώνω, βγάζω το βελονάκι από το θυλάκι. Δεν πάω στο πρώτο θυλάκι εδώ που έχει δημιουργηθεί από το άριχτο που είχα σηκώσει. Πάω στο δεύτερο. Γιατί δεύτερο είναι. Εδώ. Μπαίνω εδώ. Πιάνω το θυλάκι μου. Περνάω από εδώ. Το περνάω από εδώ, το αφήνω σε αναμονή και δείτε λιγάκι τι θα μου κάνετε τώρα. Έχουμε αφήσει εδώ το πρώτο που λίγο κρύβεται. Βλέπετε? Αυτό που δεν μπλέξαμε. Μπαίνω εδώ πάλι στην καρδιά του. Με προσοχή, μπορεί να σας δυσκολεύει λίγο. Εγώ το κάνω και πολύ αργά για σας. Παίρνω το νήμα, βάζω το θυλάκι στο βελονάκι το καινούριο, παίρνω νήμα και κλείνω με ένα βουβό. Να το. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και πάμε τώρα στην επόμενη σειρά. Η επόμενη σειρά είναι να κάνουμε 18, που σημαίνει θα πλέξουμε ένα άριχτο στο ένα θυλάκι, 2 άριχτα στο επόμενο και ένα λάξ για να γίνουν 18. Εφόσον σηκώσαμε εδώ το ένα γαϊτανάκι στον αέρα, είναι πραγματικά σαν να κάναμε το άριχτο. Πάμε στο επόμενο και πάμε εδώ στην καρδούλα του, που δημιουργείται και βάζουμε 2 άριχτα. Δουλεύουμε πάντα στην καρδιά, από κάτω. 1, 2. Εδώ το επόμενο, η καρδιά του είναι εδώ πέρα. Ναι, μεν πλέκεις λίγο αραιά με το 5 νούμερο βελονάκι, αλλά και η πλέξη είναι πάρα πολύ σφιχτή και δεν θα γινότανε με άλλο νούμερο. 2. Στην επόμενη εδώ καρδιά βάζουμε 1. 2. Ένα άριχτο. Στην επόμενη 2 άριχτα. Μετράω καρδιές αν βλέπετε σιγά σιγά. Εδώ 1, στον εύρο στην καρδούλα από κάτω. Το επόμενο εδώ 2. Ένα. Εδώ 2. Εδώ λοιπόν. Πάμε να τα μετρήσουμε πάλι, να δούμε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 18. Το πλάι εδώ είναι το πρώτο μας θυλάκι. Το βλέπετε, μην το ξεχνάτε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 λοιπόν. Λοιπόν, πάλι το ίδιο. Πάμε να το δούμε άλλη μια φορά. Πριν προχωρήσω να σας πω, βλέπετε, έχω αφήσει ανοιχτό τον κύκλο ακόμα. Μπορείτε να το σφίξετε σιγά σιγά αν θέλετε εδώ. Στην αρχή δεν ήθελα για να μπορείτε να μπαίνετε στον εύρο και θα σας δυσκόλευε πάρα πολύ. Και όταν ολοκληρώσετε κιόλας, πάλι θα σφίξετε λίγο ακόμα. Λοιπόν, βγάζουμε το βελονάκι μας από το θυλάκι. Δεν πάμε στο πρώτο θυλάκι εδώ που δημιουργείται, πάμε στο δεύτερο, εδώ.
Παίρνω πάλι το θυλάκι. Αφήνω σε αναμονή και ψάχνω από κάτω την καρδούλα, το νεύρο από το θυλάκι που αφήσαμε. Εδώ. Εδώ είναι το θυλάκι, πάει λίγο πλαγιαστά το πρώτο, πάμε πάλι στο πρώτο. Μπαίνουμε μέσα εδώ στο νεύρο, πιάνουμε πάλι το θυλάκι αυτό, πιάνουμε και το νήμα και κλείνουμε με ένα βουβό. Συνεχίζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Για να γίνουν τα κλασικά ανοίγματα που λέμε, θα τα δείτε και στην οθόνη, προσθέτουμε 6 αυξήσεις σε κάθε κύκλο, που σημαίνει τα 18 θα γίνουν 24. Και πώς θα γίνουν 24? Αυτή η σειρά ήταν, το 18 ήταν 1-2, για να γίνουν 24 θα γίνει 1-1-2, η επόμενη σειρά θα είναι 1-1-1-2 και προχωράμε έτσι μέχρι εκεί που εμείς θέλουμε το μέγεθος. Εδώ είπαμε είναι 10 σειρές. Εδώ λοιπόν προχωράμε με τον ίδιο τρόπο και κάνουμε 1-1-2. Έχουμε βάλει το 1 εδώ στο πρώτο γιατί είναι το γαϊτανάκι που σηκώσαμε και πάμε εδώ στο επόμενο νεύρο. Εδώ λοιπόν κάνουμε ακόμα ένα άριχτο. Στο επόμενο εδώ στην καρδούλα κάνουμε 2 άριχτα, στο νεύρο από το θυλάκι πάντα. Τώρα είναι πολύ εύκολο πια, μη σας προβληματίζει. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο. Ένα άριχτο και στην επόμενη εδώ καρδούλα, νεύρο από το θυλάκι. 2 άριχτα στο επόμενο νεύρο, καρδούλα από το θυλάκι. 2 στο ίδιο δηλαδή. 1 λοιπόν. 1 ξανά. Και 2. Εσείς θα προσθέτετε σε κάθε κύκλο 6 αυξήσεις. Και θα πηγαίνετε αναλογικά και θα τις βάζετε ισομερές, όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, προχωράμε με αυτόν τον τρόπο λοιπόν για 10 σειρές. Στερεώνουμε το νήμα μας. Σημειώστε και σε ένα χαρτί αν θέλετε ακριβώς πώς θα πάνε οι αυξήσεις αναλογικά. Αν αυτή τη στιγμή εγώ είμαι στο 1-1-2, καταλαβαίνετε ότι η επόμενη σειρά θα είναι 3 φορές από 1 και 2. Αυτό βάλτε στο μυαλό σας. Θέλω να μου δημιουργήσετε λοιπόν 2 ίδιους τέτοιους κύκλους για να μπορέσουμε να πάμε στο επόμενο βήμα της τσάντας. Έχουμε κάνει λοιπόν και τους 2 κύκλους. Αφήνουμε τώρα το βελονάκι το νούμερο 5 και πάμε στο 4 πια, κορίτσια. Θέλω την προσοχή σας. Δεν είναι δύσκολο καθόλου. Για πάμε να δούμε. Στον ένα κύκλο έχω στερεώσει το νήμα μου, κανονικά το έχω κόψει. Και στο δεύτερο κύκλο που φτιάξαμε δεν θα κόψουμε το νήμα. Θα κρατήσουμε αρκετό έτσι νηματάκι και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Θα βγάλουμε το μάρκερ από εδώ. Να σας βγάλω και το έτοιμο να το δείτε λίγο έτσι για να καταλάβετε τι θα κάνουμε. Αυτή τη στιγμή θα πάμε να ενώσουμε τους 2 κύκλους, βλέπετε? Και θα αρχίσουμε να πλέκουμε μαζί σε αυτό εδώ το κομμάτι. Και θα δημιουργηθεί αυτό το ωραίο κοχυλάκι. Δείτε το τι όμορφο που είναι. Δεν είναι αγόρια πολύ όμορφο? Τέλειο είναι. Λοιπόν, για πάμε να το κάνουμε λοιπόν. Είμαστε εδώ. Κάνουμε το κλασικό κλείσιμο που έχουμε μάθει. Το πρώτο μας θυλάκι είναι εδώ που κρύβεται. Πάμε στο δεύτερο. Πιάνουμε πάλι το θυλάκι αυτό. Εδώ. Μπαίνουμε μέσα στο νεύρο, στο θυλάκι που αφήσαμε μπροστά μας. Είμαστε εδώ. Και κλείνουμε με ένα βουβό. Εδώ. Αυτό υπολογίστε τώρα στην επόμενη κίνηση που θα κάνω, το μετράμε σαν πρώτο. Θα πρέπει να σηκώσω 19 γαϊτανάκια στον αέρα. Έχω ήδη έτοιμο το ένα. Πάω λοιπόν να δημιουργήσω άλλα 18. 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18 και με το πρώτο που είχαμε βάλει είναι 19. Για πάμε τώρα να δούμε τι θα κάνουμε. Παίρνουμε τον άλλο δίσκο μας εδώ, τον κύκλο μας. Δεν έχει σημασία από ποια πλευρά θα το βάλετε καθόλου. Θέλουμε να κουμπίσει
το πίσω μέρος με το πίσω μέρος εδώ. Να σας πω σε αυτό το σημείο βάλτε μου και 2 μάρκερ, δείτε λιγάκι. Εδώ στο πρώτο θυλάκι που κάναμε βάλτε τα καλού κακού και μετρήστε μου ξανά ότι είναι 19 με αυτό εδώ. Εγώ θα πάω και θα το βάλω και εδώ στο 19ο και θα δείτε ότι θα σας βολέψει πάρα πολύ αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ανοίγω το νήμα μου. Εδώ μπαίνω από την μπροστινή πλευρά, εκεί που αποφάσισα ότι θα ενώσω. Εδώ. Αφήνω πίσω τον άλλο κύκλο. Να σας το γυρίσω λίγο για να το καταλάβετε. Παίρνω νήμα και κλείνω με ένα βουβό. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα να δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Εδώ που βάλαμε το μάρκερ είναι το πρώτο που πρέπει να πλέξουμε. Συνεχίζουμε με ένα βουβό στα πρώτα 3 γαϊτανάκια. Μισό λεπτάκι, εδώ. Ένα βουβό στα 3 πρώτα, 1. Δεύτερο βουβό στο δεύτερο γαϊτανάκι. Τρίτο βουβό στο τρίτο γαϊτανάκι. Συνεχίζω με 13 άρεχτα στα επόμενα 13 θυλάκια. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. Συνεχίζουμε με 3 βουβά στα επόμενα 3 θυλάκια. 3 μας έχουν μείνει. 1 βουβό, δεύτερο βουβό και στο τελευταίο εδώ που μπήκε το μάρκερ, το τρίτο βουβό. Εδώ. Λοιπόν, μπαίνουμε πάλι από μπροστά. Από εδώ δηλαδή. Βλέπετε? Κάνουμε ένα βουβό ξανά. Μπήκα από μπροστά, έτσι πάντα, δεν μπαίνουμε από πίσω. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και γυρνάμε πια το πλεχτό από την ανάποδη, που σημαίνει όλο μαζί και οι δίσκοι μας. Να το ισιώσω λίγο λοιπόν, να βγάλω ξανά το μάρκερ εδώ που ήταν έτσι στο πρώτο. Εσείς θα μου βάζετε το μάρκερ για να σας το εξηγήσω. Είστε εδώ ακριβώς, για να είστε σίγουρες. Θα μετρήσετε πάλι ότι έχετε 19, είναι η ευκαιρία σας τώρα πριν προχωρήσουμε. Και πάμε τώρα. Συνεχίζουμε πάλι με 3 βουβά αλλά back loop, 13 άρεχτα back loop και 3 βουβά back loop. Τι εννοούμε back loop? Εδώ λοιπόν είναι το θυλάκι μας που σημαίνει θα πιάσουμε το 1, εδώ το 1 νεύρο μόνο, βλέπετε, εδώ, δεν θα μπούμε σε όλο το θυλάκι και ξεκινάμε στο πρώτο θυλάκι και κάνουμε ένα βουβό. Στο επόμενο θυλάκι πάλι ένα βουβό, στο τρίτο πάλι ένα βουβό και συνεχίζουμε πάλι 13 άριχτα back loop. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ ανάμεσα στα 2 νεύρα που έχει το θυλάκι και κάνουμε το πρώτο μας άριχτο. 1, 2, τρίτο άριχτο, τέταρτο, πέμπτο,
έκτο. Έβδομο. Όγδοο. Ένατο. Δέκατο. Δέκατο. Έχουμε 1, 2, 3. Συνεχίζουμε λοιπόν με 3 βουβά. Να βγάλουμε πάλι το μάρκερ μας, εδώ. Θα το βάλω εδώ στο τελευταίο που μόλις φτιάξαμε για να είμαστε σίγουροι. Αλλάζετε τα μάρκερ ακριβώς την ώρα που κάνετε την πλέξη, θα σας βοηθήσει. Λοιπόν, πλέκαμε λοιπόν ανάποδα σε αυτό εδώ το σημείο, να ξεμπερδέψω και το νήμα μου. Στην αρχή λίγο θα μπερδεύεστε όταν αρχίσει και παίρνει η τσάντα έτσι, τη βλέπετε, θα είναι πολύ πιο εύκολα. Λοιπόν, γυρίστε τα και προσπαθήστε να μην είναι στριμμένο το πλεχτό. Αυτό θέλω κι εσείς. Ήταν μια καλή ευκαιρία να το δείτε. Όπως είπαμε, μπαίνουμε πάντα από την καλή πλευρά για να συνεχίσω. Που σημαίνει, πάω από εδώ που είναι η καλή μου πλευρά, βάζω το βελονάκι μου, βλέπετε. Γυρνάω και τα πλεχτά μου σιγά σιγά, γιατί τώρα θα πλέξω από την καλή. Εδώ. Είναι μέχρι να γίνουν οι πρώτες 5 σειρές, κορίτσια μου. Πάντα το βελονάκι μου για να ξεκινήσω μπαίνει από την καλή πλευρά. Δημιουργώ εδώ το πρώτο βουβό και ξεκινάω τώρα από την καλή, προσπαθώντας να μην μπερδευτώ με το νήμα μου και με τις πλευρές, και κάνω ακριβώς την ίδια επανάληψη. Δηλαδή, κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, όπως σε κάθε πλεχτό, και ξεκινάμε. Εδώ που είναι το μάρκερ μου κάνω το πρώτο βουβό. Back loop πάντα. Εδώ. Βγάζω το μάρκερ. Πάω και το βάζω εδώ στο πρώτο, να είμαι σίγουρη, δεν ξέρεις τι γίνεται. Τις πρώτες σειρές μπορεί να μπερδευτείτε πολύ εύκολα. Συνεχίζω τώρα και κάνω back loop εδώ. Το δεύτερό μου βουβό. Προσοχή, μήπως σας κρύβονται θυλάκια, βλέπετε. Τρίτο. Και πάμε. Έχουμε 13 άριχτα πάλι, back loop. Αυτό το πράγμα επαναλαμβάνουμε μέχρι να ολοκληρώσουμε όλη την τσάντα. Αφήνουμε στο πάνω σημείο, για να καταλάβετε, 16 θηλιές άπλεκες που είναι το άνοιγμα της πάνω τσάντας. Θα σας το δείξω και στην έτοιμη σε λίγο. Θέλω συνέχεια λοιπόν πίσω μπρος, θα κάνουμε αυτό το πράγμα. 3 βουβά στην αρχή, back loop, 13 άρεχτα back loop, 3 βουβά στο τέλος back loop, γυρνάμε το πλεχτό μας από την άλλη πλευρά, σηκώνοντας το γαϊτανάκι και μπαίνοντας πάντα στο καινούριο θυλάκι όπως το είδατε, και σε λίγο θα είναι έτοιμη η τσάντα μας. Εδώ ξεκινάμε τα βουβά μας, back loop, το πρώτο βουβό, το δεύτερο βουβό. Προσοχή, μη μου μπερδευτείτε με τα θυλάκια, ξέρω ότι είναι πολύ εύκολο να γίνει μπέρδεμα. Άρα στην αρχή τώρα είναι καλύτερα να το βλέπετε για να είστε σίγουρες. Βγάζω πάλι το μάρκερ από εδώ, το βάζω εδώ στο τελευταίο και πάω πάλι να σας δείξω άλλη μία φορά το κλείσιμο και μετά το δούμε στο έτοιμο. Τι είπαμε πριν, είμαστε από την καλή πλευρά αυτή τη στιγμή. Βλέπετε, πλέκω και βλέπω και τους δύο καλούς δίσκους. Όταν πλέκω από την ανάποδη, βλέπω πάντα την πίσω πλευρά και από τους δύο. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να μπω από την καλή, εδώ στο καινούριο θυλάκι για να προχωρήσω, πάντα από την καλή. Αν είμαι από την ανάποδη, πάλι από την καλή θα μπω. Και μπαίνω, κάνω ένα βουβό, σηκώνω ένα γαϊτανάκι και γυρνάω όλο το πλεχτό μου. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Εδώ. Και προχωράω με αυτόν τον τρόπο πίσω μπρος στους δύο δίσκους μέχρι να φτιάξω μια κοχυλάρα πορτοκαλί. Τέλεια! Το πιο ωραίο κοχύλι.
Λοιπόν, δεν είναι δύσκολο, θέλω λιγάκι να το μελετήσετε, τα μάρκερ στην αρχή προσέχτε μου. Τι έχουμε κάνει τώρα εδώ? Αν θυμάστε εδώ έχουμε τελειώσει στις 10 σειρές, που οι 10 σειρές είχαν 60 θυλάκια γύρω-γύρω οι κύκλοι. Εγώ εδώ τι έχω κάνει? Έχω αφήσει τα 16 θυλάκια άπλεκα, άρα έχω πλέξει τα υπόλοιπα ή αλλιώς 13 εκατοστά, ώστε να δημιουργήσω αυτό το ωραίο και εντυπωσιακό τσαντάκι. Να το. Σε αυτή τη τσαντούλα τώρα έχουμε δύο θεματάκια. Κλείνουμε τα νήματά μας όταν τελειώσουμε. Όπως παντού. Δεν έχουμε να κάνουμε ενώσεις γιατί γίνονται ήδη με το πλέξιμο η ένωση. Δείτε τι όμορφη έτσι σουρωτή γίνεται αυτή η πλέξη με το back loop. Είναι πάρα πολύ ωραία. Το επόμενο βήμα που έχουμε να κάνουμε σε αυτή τη τσάντα είναι και το καπάκι. Δεν είναι δύσκολο, αλλά θα σας το δείξω λίγο. Θέλουμε να περάσουμε και να κάνουμε για αυτή και μόνο την τσάντα εδώ μία σειρά με άριχτα που θα βάλουμε 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα. Αυτό για να μπορέσουμε να ετοιμάσουμε το καπάκι και να φτιάξουμε ωραία να τις βάλουμε τη φουντίτσα μετά. Εδώ θα πάρω το βελονάκι νούμερο 3 γιατί είναι για τις τρυπούλες ή το 3,5, όποιο σας βολεύει εσάς. Αν έκανα άλλο είδους τσάντα θα μπορούσα να κάνω πιο πολλές σειρές εδώ, ή αν την κάνετε πιο μεγάλη μπορείτε το ίδιο το καπάκι να πάτε και να μου συνεχίσετε από εδώ το πλέξιμο. Για το μέγεθος όμως που έχουμε φτιάξει εδώ, το καπάκι είναι μια χαρά με τη μία σειρά. Αυτό είναι το ωραίο με το καπάκι, τον μπόχο με τις περιμετρικές τρυπούλες, ότι μπορείς να κάνεις όσες σειρές θέλεις για να το μεγαλώσεις. Ξεκινάμε λοιπόν και βάζουμε 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα από την πλευρά την οβάλ, δεν βάζουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Μία σειρά. Εδώ. Συνεχίζω λοιπόν ωραία και στρώνω τα άριχτά μου. Εδώ. Μέχρι να το ολοκληρώσω, να κόψω το νήμα μου και να είναι και έτοιμο και σε αναμονή το καπάκι μου για ράψιμο. Αυτό. Ξαναεπισημαίνω άλλη μια φορά, αν η τσάντα θελήσουμε να την κάνουμε πιο μεγάλη, θα πρέπει να μου κάνετε πιο πολλές σειρές και στο καπάκι, να πάει αναλογικά. Θα πλέξετε μετά μόνο άριχτα, θα προχωράτε και μπορεί να ανοίξει μέχρι εδώ. Δεν ξέρω αν έχω κάποια τσάντα εδώ, δεν έχω κάποια για να σας τη δείξω. Το καπάκι γίνεται φανταστικό και στα 27 και στα 28 εκατοστά. Λοιπόν, τελειώσαμε και με αυτό έχει μείνει το ράψιμο μόνο στο καπάκι που θα σας το δείξω πώς γίνεται και στην έτοιμη τσάντα. Σε αυτή τη τσαντούλα έχουμε μια μικρή δυσκολία στη φόδρα. Βασικά δεν μπαίνει στακάρισμα σε αυτή τη τσάντα, δεν χρειάζεται κιόλας. Είναι έτσι λίγο το χαχούλικο το ωραίο αλλά και σκληρό. Αν δει το δίσκος με τον τρόπο που το μπλέξαμε, τα δύο στρογγυλά είναι αρκετά σκληρά και δεν χρειάζονται τίποτα. Η φόδρα τώρα κανονικά είναι 3 κομμάτια. Θα σας το δείξω στο έτοιμο γιατί ξέρω ότι θα προβληματιστείτε λίγο και δεν υπάρχει στο βίντεο με τις φόδρες. Δείτε λιγάκι τι έχουμε κάνει εδώ, για να καταλάβετε. Θα το βλέπετε από την ανάποδη εσείς. Θα πρέπει να μου φτιάξετε τους 2 κύκλους, εδώ, είναι καρικωμένο τώρα μόνο, έναν κύκλο όσο θα μετρήσετε εδώ, θα πάρετε δηλαδή κανονικά όπως θα δείτε και στο βίντεο μου για τις φόδρες, θα πάρετε το ωραίο το σαπουνάκι, θα δείτε, θα μετρήσετε τον κύκλο σας εδώ, θα κόψετε, θα σημαδέψετε και θα κόψετε 2 κύκλους, αυτό. Και ένα πολύ έξυπνο κομμάτι είναι, μετρώντας την περίμετρο απ' έξω του κοχυλιού, πιο μεγάλο λίγο, γι' αυτό λέω απ' έξω, εντάξει, ένα κομμάτι πιο μεγάλο που για να γίνει ωραίο στις σουρίτσες, όταν καρικώνετε, εσείς που ξέρετε καταλαβαίνετε, θα πηγαίνετε και θα μου δημιουργείτε σουρίτσες. Καλύτερα να σας βγει λίγο μεγαλύτερη ή αρκετά μεγαλύτερη για να μην προβληματιστείτε. Δεν θέλω να σας πω μήκος και πλάτος αυτή τη στιγμή. Δεν χρειάζεται. Θα μετρήσετε το δικό σας αυτό εδώ απ' έξω και θα υπολογίσετε άλλα 3, 4 και 5 εκατοστά μπορεί μεγαλύτερη. Δημιουργούμε λοιπόν τις σουρίτσες αυτές, ράβουμε και μετά τοποθετούμε μέσα στην τσαντούλα ώστε να κάτσει ωραία. Αυτό θέλω εγώ, στο πλάι να μην τεντώνει. Είναι ένα πολύ έξυπνο κολπάκι. Εδώ λοιπόν γυρνάμε και λίγο τη φόδρα μας και αρχίζουμε και ράβουμε
όπως είναι με τη βελόνα και την κλωστή την πολυεστερική. Για δείτε το βίντεο, θα σας βοηθήσει και το βίντεο πολύ. Μπορεί να μην έχει το κοχυλάκι, αλλά έχει το καλαθάκι μέσα. Οκ, κορίτσια μου. Λοιπόν, κοιτάξτε τι όμορφο που έγινε. Δείτε λιγάκι μια ομορφιά. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η τσάντα, δηλαδή ειλικρινά δεν θα μπορούσα να βρω πιο όμορφη τσάντα για αυτό το νήμα και για αυτό το χρώμα. Θέλω τώρα να σας δείξω 2-3 λεπτομέρειες στην έτοιμη. Πω, είναι και αυτή, κούκλα είναι. Πω, ένα τσάντα, κοίτα το λέγα, κίτρινο, πορτοκαλί, χαμός θα γίνει φέτος. Και εγώ φοράω μαύρα και μπλε σκούρα. Αν είναι δυνατό με τόσο χρώμα γύρω μου. Λοιπόν, τι θέλω να δείτε. Το καπάκι ράβεται με τον κλασικό τρόπο που ξέρουμε, με τη βελόνα μπετονιά. Τοποθετούμε κάτω το ίδιο το νήμα που πλέκαμε. Πάμε σε αυτό το σημείο, δείτε το λιγάκι, λίγο πιο κάτω στο ευθύ κομμάτι. 1, 2, 3... Από το κοχυλάκι πιο κάτω υπολογίστε, μη σας το πω με εκατοστά, εκεί που κάθεται ωραία για να κουμπώσει μπροστά. Αν βάλετε ειδικά το φουντάκι, θέλετε και να είναι και λίγο πιο πάνω, δηλαδή δεν το θέλει το καπάκι εκεί, το καταλαβαίνετε, να κάτσει ωραία. Ενώνουμε λοιπόν πριν ράψουμε τη φόδρα μας με το νήμα και τη βελόνα και περνάμε μία και ξαναπάμε πίσω. Κοιτάξτε τι ωραία που στέκεται εδώ, δείτε το, τι ωραίο που είναι. Έχουμε βάλει ένα μαγνητάκι ραφτό ακριβώς εδώ που είναι το πλεχτό μας και εδώ, πάλι ραμμένο με την κλωστή για ραπτική, σε ένα χρωματάκι ουδέτερο, ό,τι έχουμε. Αν το καπάκι μας είναι πιο μεγάλο, αντιλαμβάνεστε ότι και το μαγνητάκι θα πάει στο πλεχτό λίγο πιο πάνω. Εδώ του βάλαμε εμείς μια ωραία φουντίτσα που μπαίνει έξτρα. Είναι πάρα πολύ εύκολο να στη φτιάξουμε σε ό,τι χρώμα θέλετε, σε ό,τι μεταλλικά θέλετε, μακριά, κοντή, μεγάλη, ό,τι θέλετε εσείς. Και του βάλαμε ένα νημάντα που μας άρεσε πάρα πολύ. Παιδιά, εμένα αυτό το τσαντάκι με έχει τρελάνει και νομίζω θα το κρατήσω για όλο το καλοκαίρι. Ειλικρινά σας μιλάω. Κορίτσια, αυτό ήτανε. Το πλέξαμε το τσαντάκι μας. Ελπίζω να το χαρήκατε το βίντεο. Θέλω να μου γράψετε ό,τι απορίες μπορεί να έχετε κάτω στα σχόλια. Γράψτε, μη φοβάστε, απαντάμε πάντα. Θα χαρώ λοιπόν να δείτε τα kit, να διαλέξετε το δικό σας όμορφο χρώμα, έτσι ζωντανό, ωραίο, να ταιριάζει για αυτό το καλοκαίρι που θέλουμε όλη χαρά με πολλή δημιουργία. Θέλω τώρα όμως να πάτε να κάνετε εγγραφή εδώ στο κανάλι μας, επάνω εδώ, ναι, για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο μαζί. Σας φιλώ γλυκά κορίτσια μου, γεια σας!